ψηλά ρε. Εσύ, Γιώργο, δεν έχει πέντε σάρες εδώ. Τεσσάρα δεν είναι αυτή. Άρα είναι να τα αλλάξουμε. Πεντάρα. Εντάξει, ωραία. Δεν κάνουμε πάλι, Κόβει. Άστα κοντρόλ, πάτε. Πας πίσω. Άρεσα, πώς είστε. Κύριε Πακ. Μπροστά. Sana Marti. Manca po' di scoglio, tempo grosso. Ale Cristo, digite se gol e sicuri. Δεν πειράζει Σπύρο. Manca Borzo. Martini, adesso possession. Αυτό που έκανες να ξέρεις... Κόφτα λέει, τα πρέτοπ και τα σωστηρή. Κόφ πρέτοπ και τα. Αλέξ. Τι είπα τώρα τώρα. Ας χτυπήσεις πάνω την μπάλα, είναι φάουλ. Σύμφως δεν έχει το κέντρο. Δες. Άντε, επιτέλους. Ο μόνος το κάνει αυτό. Ο μόνος το κάνει αυτό. Crack. Χρυσός, αντέβε! Άντε ρε Χρυσός, πίστε! Σταύρο, την μπάλα βρίσκω ψυχούλα μου, άιντε λίγο. Νατά! Ξανά γέρα! Νατά! Μπράβο! Ния, дръпните назад! Още Ния! Вижте, вижте! Пламене Ния! Браво, Алекс! Go, Gish! Περίμενε. Πάρε αυτή την μπάλα. Δώσε μπάλα. Εσύ και οι άλλοι σήμερα φορέσουν αυτά γρήγορα. Πες. Only must wear this one. Hurry up, It's okay. Because it's better, you know, so they can play. Όχι έφερα, δεν ξέρω. Πιο μπροστά να το. Coach, your ball. You have enough.
You have enough. Οκ. Απλώς μετά μάζεψε τα πάρω. Όχι. Το πλάγιο, ναι, κάντε εσύ. Κάλυψε στο κέντρο του. Σταύρος φεύγει διαγώνια. Σταύρο πιο μέσα πες. Ναι, πάμε. Στην πλάτη του Σταύρου, στην πλάτη. Πάνε μπροστά ρε Σταύρο, δυνατό πλάγιο έχεις τέλειο. Είχε δυνατό. Δυνατά. Τέλειο καταρχήν λάθος που έρθει στο δίγημα. Πάνε να πάει από εκεί αριστερό πόδαρο στο πατεράκι. Δεν το κάνεις. Βάλα πάει προς τα έξω και ψηλά πάλι. Πάνε πάνω και εδώ. Λείπει, λάθος το παιδί. Παναγιώτη, εδώ είναι ο παιδί. Πάμε. Πας στην τρέχβэй. Μπροστά δυνατά. Γερά. Πάνε. Καθαρά. Όλο και σπάσε. Πάνε Σταύρο. Πάνε, πάτε. Πάνε ρε, σε πέταξε κάτω ρε Στέλιο. Πιάσε. Ήρεμα. Βγάλ. Πάνε. Φύγε ρε πατεράκι. Πάλι την πράγμα κάνουμε. Ανοιχτά πάω, πατέ. Πιάσε και βγάλει. Τελειώ, πάμε να πάρει τη παλιά ρε. Οπα. Κήρυξε, φάουλ εδώ είναι για μας, τέλειο κάτω. Ανέβα λίγο μπροστά από τον οδοφύλακα. Πατεράκι, Ορέστη, Σταύρο, πάντε μπροστά από τον οδοφύλακα. Όταν έρθει μπάλα, κάντε προσπίση και αφήστε την να περάσει. Μπροστά από το τέρμα. Με την πεντάρα τη σήκωνες ψηλά και με την τεσσάρα δεν μπορεί να τη σηκώσει. Όχι, τώρα εκεί να πάει δεξιπόδι, Ορέστη, πάνε εσύ εκεί. Ας την μπάλα, πάτε! Με ανάποδα πόδια θα το έχεις τελείξει. Την εστία γλυκά. Κάτω! Την εστία γλυκά λέω και εσύ πάλι έχεις συνεργαστεί. Ρε αγόρι μου, στείλτε προς τον τέρμα, το φύλακα πάνω. Haydi. Bravo Νασίτσκι. Μπράβο Ιβάνε. Παναγιώτη, στην πάρα πιο μπροστά. Τι τρέπεσαι ρε. Πάμε προτέρει ζήσεις. Άντε ζήσει. Κάτω.
πάει ο Πατεράκης στη γραμμή όμως και να παίξει το Πατεράκι. Μπροστά, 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 μπροστά! Εσύ, δεν μιλάω, δεν είπα μπροστά η μπάλα. Δεν είπα στον Σταύρο. Μπροστά, πάρτε και μπροστά, πάσα. Μπράβο. Πάρτινα ρε. Ρε Σταύρο, πάρε στην μπάλα, πάρτινα. Γκάι, βάλε. Λάτε εδώ ρε. Κάτω, όχι, όχι, ήρεμα. Σταύρο, αυτό παίζεις αγόρι μου. Ρε εσύ, Παναγιώτη με μία αγόρι. Με μία. Μαρτίνιζες. Μπροστά. Το πια. Το αριστερό δεν πειράζει ρε. Παναγιώτη με μία πάσα μπροστά. Ωραία, περίμενε, αλλαγή. Σταύρος, Πατεράκης, έλα. Έλα, Γεραγώτη. Ναι, κάτω. Τελευταίος θα με βρει. Παναγιώτη, άμα είναι να μου κάνεις τέτοια, μην τα κάνεις καθόλου αγόρι. Πάμε τη σηκώνει μου την αστείο. Μπράβο, Παρί. Δεξί πόδι πάει. Πάμε. Ευθύμη, δεξί πόδι πάει εκεί. Άντε πάλι, τώρα άντε εξήγησε το δεξί πόδι. Δεν ξέρω για μας, πάρ' την μπάλα, στα χέρια σου. Μπράβο, Άλεξ. Πήγα να κάνω κοντρόλ εδώ μες στο γήπεδο. Περίμενε λίγο. Ωραία, έλα σε μένα. Περίμενε. Τέλειο, πάνε τέρμα. Έλα σε μένα. Κέντρο. Ούτε αριστερά μπροστά. Όχι, είπα ρε. Μην τα ξαναλέμε. Πάμε δυνατά. Μπράβο, Μαρτίνε. Ajde, Alekče. Niko, prav kraj završaj. Bravo na всички. Ajde, Niko, brzo da se završi tam. This player is under 10 years. What? This player, the small player, here, is under 10. Тогава, що са ги записали 15? Έτσι, μπράβο. Έλα, δε. Тогава, що са 2015? Πες σου, Σάκη. Ναι, έκανες δύο παιδιά να πούμε. Όχι έτσι παίζουν. Όλοι που είναι έτσι. Ναι, εδώ τώρα είναι μια χρονόνα. Και προς το. Което е странно. Тоест те тръгват по-рано на училище, така ли? Не, децата по футбол. Много странно. Едва не сега ние сме U11, а техните 2015 от 10. Не, извър. Техните раци с... Абе, ви аз вече си.
Да, защото при нас е U12. Сега 2015 U11. 11 тук, да. Τσάκο, χαμήλωσε. Τελειώνει. Έλα, όχι εσύ, όχι. Πάμε, πάμε Ραφά. Μπράβο Ραφά. Μπράβο. Μας την έστρωσαν. Ξανά. Μπροστά η μπάλα, μπροστά. Ράφα την άλλη φορά που θα πω μπροστά η μπάλα και δεν θα περάσει μπροστά, βγήκες, να ξέρεις. Μπράβο. Άκουσες Ράφα. Το εύχομαι. Αλλιώς θα κλαις. Παιδιά, όχι σε αυτό τον αμυντικό η μπάλα, στον άλλον αμυντικό. Να σας κόβει λίγο το μυαλό, αυτός είναι πιο μεγάλος και παίζει πιο δυνατά. Η μπάλα να πηγαίνει κυρίως δεξιά μας. Το μυαλό είναι εδώ μέσα. Δεξιά να πηγαίνει η μπάλα σε εμάς. Όχι αριστερά. Το κατάλαβες Ευθύμη? Το κατάλαβες Ιωαννίδη? Δεξιά μας. Εσύ πάνε από εκείνη την πλευρά για να παίρνεις μπάλα. Айде бе! Айде! Айде! Айде пак! Браво, Мартине! Айде бе! Марти за нас е. What? This team is under 10. No here pass and goalkeeper. Goalkeeper can. This is under 10. No under 11. Goalkeeper get above. Yeah. Put in the... Can. Like a double. Yeah. But that's different. This is under 10. Yeah, I understand, but that's different. Δεν έχει έμεσο. Παίζουμε. Μα σου βγάλε τα αυτιά, την επόμενη φορά που θα πάρει. Είναι τελευταία φορά που το λέω. Ότι δεν έχει έμεσο, δεν πρέπει να κάνεις κάτι σχολείο. Σούτε. Айде! Айде, бе! Айде! Айде, помогнете му! Сираков! Абе, Никола! Имаш човек с пикет, пас той да завършва! Τάκο! Κάνε πάνε δεξιά. Έλα Ιωαννίδη. Добре, да, дали трябва да са международни тези правила, да не се различават? Πάμε, πάμε εκεί. Еми, като са по-особени да я запознават, като има международен турнир. Under 10 in Greece can. Ξανά Рафа. Ξανά. Γιατί ρε εσύ. Той не е също, просто са различни нещата. Проблема не е в него. Наши хайде, има едни правила, които са турнира. Гърците работят едни правила, едни с други. А това е турнир, който си има правила. Μπράβο, ξανά.
Σε ρωτάω, είσαι καταλάβει κάνεις λάθος. Όχι. Καταλαβαίνεις ότι 2 φορές παίρνεις την μπάλα για να οδηγήσεις το έχεις πασάρεις. Δεν το λέω. 2 φορές παίρνεις την μπάλα εκεί και αντί να πάρεις πάσα κατευθείαν μπροστά, πας να οδηγήσεις. Ο άλλος σου κάνει πάλι κόντρα και σου παίρνει μπάλα. Δεν μιλάω καλά κανονικά. Σίγουρα. Ωραία. Θα κάνω την μπάλα στο χέρι. Δεν την αφήνω να κάνω. Αλλά δεν κάνω να τα κάνει. Τότε κάτσε. Κάτσε ήταν. Εντάξει. Πάνω σου. Δεν θα κάνεις. Δεν θα φτάσει. Πάμε να βαρέσει. Πάει να σου. Αυτή είσαι να πράσει. Если остаешься человека, ты трябва да го излъжеш. Ама те са 4. Как си става? Това къде го е? Гласене. Ανοιχτά! Боже, Гришове, до тебе чисто сам. Πατεράκι, πάρε κι άλλα μέτρα της Πάσχας στην περιοχή. Πάμε, πάμε! Πήγα να πω άλλη τι πάει. Αλλά είναι εδώ την αστεία. Τώρα κοβιές, νικό, πουζές. Πάλι, πάλι να φύγεις στην αστεία. Χέρι! Ау, какво стана, бе? Όχι, χτύπησε. Άρα, Μαρτίνε. Τι θες? Ναι, κάτω. Ναι, δεν θα ρωτάς ρε, θα τους ανεβάσεις ψηλά. Α, δεν είναι φάουλ. Είναι ελεύθερο, κάτσε στην αιστεία σου, Τέλειο. Μουσμού! Σε σένα την αφήσει και παίζεις μπροστά. Μουσμού! Δεν είναι ελεύθερο, παίζεις κανονικά. Δεν σε αφήνει ο αντίπαλος. Σωστά, Τσάκο. Να άλλη μεριά ρε την μπάλα ρε. Τσακόπουλε, άκουσε με λίγο. Μπροστά η μπάλα, μπροστά η μπάλα. Μουσμούλη, από εκεί παίξε. Μπροστά. Από εκεί. Δεν μπορώ να σου το πω διαφορετικά, αγόρι. Πάνε κάνει άμυνα τώρα, πάνε κάνει άμυνα.
излезна. Γεραγώτη κάτω γραμμή. Μπροστά, γραμμή, γραμμή. Γραμμή. Εδώ, έλα, τσακόπου. Άρε Γκρίσε, γκάς. Μπράβο να τα έχω. Πάτε. Yes! Βάλτε ένα κουμπιτράει, μπει. Εγώ, μπει. Είπαμε δεν έχει. Ρε εσύ. Ρε, άντερ 10 είναι. Δεν είναι άντερ 11. Κάτσε κάτω ρε μαλάκα. No, here in Greece, this category, no, can pass defensive goalkeeper. Can, here in Greece, under 10, can this. Okay, here in Greece, can. Here, all Greece goalkeeper can the ball. Every match is different rules and nobody. No. The men who make the rules, not yours, not ours, because we're playing in one rules. You're playing. You know, that's the problem. We are playing every match with children that they're under ours. Well, I don't know why. Because that's not right. To play every time. That is not your fault. It's not ours. Άιντε! Άιντε! Δεν έχει έμεσο στην K10 λέω. Η K10 δεν έχει έμεσο. Άιντε να σíme την κόβε. Δεν έχει έμεσο παιδιά. Στην K10 δεν έχει έμεσο. Δεν φταίει ο άνθρωπος. Είναι κάτι, δώσανε κάτι να λέει κάτι. Δεν φταίει. Δώσαν κάτι. Δώσαν κάτι. Εγώ δεν ξέρω αγγλικά. Χαμήλωσε ρε. Να σείτε με την κόβε. Πιάσε. Βγες πιο έξω. Έλα πιο έξω ρε ψυχούλα μου. Πάνε. Πάνε, κινήματι. Πάνε. Άμα τα κουμπίσετε. Τι χρειάζεται, τα κόκκοσα. Πίσω, παλί, χρειάζεται. Dawaj, idziemy w pałę, bardzo. Ale walka. Πάνε. Πώς τα κέρια. W tym, nie oddać za 40 stopni. Nie oddaj, nie patrz banka. Ναι, το πίσω παίχτη μαρκάρι. Έλα. Τσάκο, έλα. Το πίσω πάνε, ρε Παναγιώτη, στο κέντρο. Παναγιώτη χαμήλωσε. Πάνε την μπάλα πλάγια. Ας την μπάλα περάσει ρε τη Γεραγώτη. Στέλιο, την μπάλα πλάγια βγάζετε με τα πόδια. Πλάγια. Την μπάλα. Περίμενε. Βγες πιο έξω. Έλα πιο έξω. Έλα κοντά στη γραμμή. Άστον αυτόν άμα θες βάλε την μπάλα πάνω του. Πάμε. Εδώ. Ο Στέφανος, όχι, ανεβείτε, ναι. Ανεβείτε. Γεραγώτη, εσύ μείνε. Κάτω, Στέλιο. Στέλιο, κάτω ρε αγόρι μου όμορφο. Πάμε, πάτε! Ανοιχτά. Ανοιχτά, ρε λέω, ρε. Ανοιχτά.
φάουλ. Δεν είναι για μας, είναι τα παιδιά. Ajde, stavbe, Kristo, zavagaj topketa. Να έτσι, έτσι, κανένας από πίσω σου, όλοι σπρώξτε τον να βγει. Δώσε μπάλα, μια μπάλα είναι εκεί, έλα. Ιαννίδη, πάνε επίδοση, Παζάρογλου, έλα. Χαμηλά στο κέντρο, χαμηλά μπροστά από τους αμυντικούς. Παζάρογλου, έλα σε μένα. Ευθύμη, πάνε στο κέντρο. Ωραία, ήρεμα. Εσύ αγόρι, πας το μπάλα έξω. Ήρεμα σου λέμε. Δεν το βουλώνετε, λέω, από εκεί πέρα. Μπάλα και μπάλα και μπάλα. Γρήγορα! Γρήγορα! Μπράβο, μπροστά! Δυνατά! Μπράβο ρε Μουσλου, ξανά! Έτσι, ξανά, μπράβο! Φύγε, πάτε! Κεφάλι! Μπράβο, παιχτάρα μου! Εκεί! Στο κέντρο μείνε, Ευθύμη! Μείνε στο κέντρο, ρε! Μείνε στο κέντρο, πιο πίσω είπα, ρε! Ρε εσύ Ευθύμη, κεντρικό χάφησε. Πάρε και κάνε άμυνα. Σήκω παρήτη. Ούτε δεν έπαιζε. Παίζεις τώρα. Σήκω. Φάουλ έγινε ρε. Άμα σε εδώ να παίζεις την μπάλα και να μην παίζεις γραμμή ανοιχτά ή να μην παίζεις την μπάλα τώρα, μην κάνεις στένος. Γεραγότης, έλα σε μένα. Παναγιώτη, πάνε άμυνα, γρήγορα. Ναι. Έλα Γεραγότη σε μένα. Θέλεις να τους τη δώσουμε. Μπράβο ρε. Παίζει, play. Βάλε κάτι ρε. Άιντε! Ματεράκης, έλα σε μένα. Γύρω πάνε, γύρω. Θα σου πω εγώ πότε θα πεις. Εντάξει. Στέλιο, μπράβο. Μπράβο ρε μεγάλο. Κεφάλι. Ναι, φαίνεται! Σου! Μάρτινα, μην το κοιτάς. Άρε Παρίτη, για πάτησες είσαι να ξέρεις, για πάτησες αγώ. Άρε, πόσοι! Μπράβο, Βάσκα. Άιντε! Ναι. Φύγε Παρίτη. Μπροστά. Yes.
Χέρι! Με το χέρι τι κάνεις. Άιντε! Άιντε Νίκο! Κάγκρεντάβε. Μάνα με το χέρι μπλοκάρει εδώ. Πλά για μας είναι. Περίμενε. Τέλειο. Πάνε στο κέντρο. Παναγιώτη. Περίμενε. Μουσπούλη. Έλα σε μένα. Τέλειο. Αμυντικός είσαι.